Τώρα τερματίζει ο Γιάννης ο Κούρος, είναι απέξω από το γήπεδο. Τώρα βλέπουμε τερματισμό της τρίτης Ελληνίδας, της Μάγδας Γαζέα. Η Τζούλια Κοφίτσα λοιπόν είναι έτοιμη στη μειχτή ζώνη με την θριαμβεύτρια στις γυναίκες, την Σικάκο Ογκούσι από την Ιαπωνία. Η Σικάκο Ογκούσι μας έρχεται λοιπόν από την μακρινή Ιαπωνία, πολύ μεγάλη νίκη. Θέλω να μας μιλήσει για αυτόν τον αγώνα, την είδαμε στα τελευταία μέτρα να δίνει όλο της το είναι, όλη της την ψυχή για να πάρει την πρώτη θέση. Μπορείτε να μεταφράσετε, ναι. Ναι, τσικάσια, ναι. 最後ね、すごいラストスパートだったんだけど、遠い日本から来てくれて、ここで優勝して、その最後の気分とか、ぜひ教えてください。ただただ嬉しいです。ティポタロモノメガリハラ、ティポテアロ。Είναι η πρώτη φορά που παίρνει την πρώτη θέση. Έχει συμμετοχές ανάλογες και στο παρελθόν. ね、今回初めて、マラソンは何回か参加してますか？そしてあの優勝したのは初めてですか？はい、マラソンで優勝したのはこれが初めてです。はい。マラソン何回ぐらい？あ、今回4回目走ったんですけど、で初めて優勝しました。はい。Αυτό είναι η τέταρτη φορά που τρέχω συμμετέχω στο μαραθώνιο και πρώτη φορά που πήρα το χρυσό μέταλλο. Περίμενε ότι θα τερμάτιζε πρώτη. Το περίμενε. Ιού σιος ρούτε, ομότε μας τα κά. あのアフリカの選手とかもいたのでちょっと優勝するとは思ってなかったんですけどやっぱり最後まであの諦めずに粘ろうと思って走ったら優勝できました。Δεν το περίμενα γιατί ήταν και πάρα πολύ δυνατές από την Αφρική αλλά αυτό που είπα στον αυτό μου ήταν να μην παρατήσω στη μέση να αντέξω μέχρι το τέλος και έτσι κέρδισα. Την ευχαριστούμε πολύ και πολλά συγχαρητήρια και πάλι. Δω Μαρίνα το, σωστή μου έτσι το μετέτω εγώ ζάει μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πούμε ότι έχει μπει στην τελική ευθεία για τον τερματισμό ο Γιάννης ο Κούρος, ο διάσημος Έλληνας υπερμαραθωνοδρόμος. Πραγματικά τερματίζει με ένα γέροχο στυλ. Βέβαια δεν είναι το αγωνισμά του, έτσι. Σίγουρα, ειδικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια που ασχολείται αποκλειστικά με υπερμαραθώνιους. Γι' αυτό είναι σπριντ εντός εισαγωγικών ο μαραθώνιος. Πιο πολύ έτρεξε για προπόνηση από ό,τι μας είχε πει. Και δεν είναι λίγο που τιμητικά του έδωσαν τον αριθμό 1 οι διοργανωτές. Όπως είπαμε και νωρίτερα, ο Γιάννης ο Κούρος κατέχει τα ρεκόρ από τα 100 χιλιόμετρα και πάνω, τα πιο σημαντικά, τις πιο σημαντικές αποστάσεις και τα επίσημα ρεκόρ αναγράφονται στο βιβλίο που βγάζει κάθε χρόνο η Παγκόσμια Ομοσπονδία Στίβου, των καλύτερων επιδόσεων. Είδατε στο βάθος και το Βλάση Καραβασίλη του Απόλλωνα Δυτικής Αττικής. Τερματίζουν ο ένας μετά τον άλλον οι Έλληνες αθλητές. Να πούμε ότι στις γυναίκες έγινε πολύ δυνατή μάχη για την πρώτη θέση στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Πρώτη ήταν η Ελένη Δοντά, δεύτερη η Άννα Μπινάση, τρίτη η Μάγδα Γαζέα. Τουλάχιστον από όσο είδαμε εμείς τα ανεπίσημα αποτελέσματα μέχρι τώρα. Τερμάτισε εδώ εξαντλημένος βέβαια αλλά αρκετά δυνατός στο φινάλι ο Βλάσης Καραβασίλης. Εδώ τερματισμός χέρι-χέρι. Πάρα πολύ όμορφη στιγμή στον αθλητισμό. Ήταν ο Νίκος Νικολέτος με το νούμερο 79 και με το νούμερο 45 ο Οδυσσέας Πάνου. Είναι τυφλός αθλητής έτσι. Και γι' αυτό έχουμε τερματισμό χέρι-χέρι, όπως με την περίπτωση του Σταυρίδη στα 10 χιλιόμετρα. Να και η Γεωργία Μπατζίδου, ένας θρύλος στις γυναίκες στο μαραθώνιο. Αρκετά πίσω έμεινε φέτος. Η Αμπατζίδου που έχει νικήσει 5 φορές στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα γυναικών. Μια αθλήτρια πάρα πολύ έμπειρη. Πρέπει να έχει κάνει 2.55 με 2.16, πολύ μακριά από το ρεκόρ της βέβαια, έτσι. Γιατί όπως σας είπα, ο μαραθώνιος είναι πάρα πολύ δύσκολος γιατί υπάρχουν προβλέψεις. Και που έχει τερματίσει 5 φορές και μάλλον η νικήτρια είναι ακόμα σημαντικότερο, έτσι. Σπύρο, πώς είδες γενικά τον φετινό αγώνα, τη διαδρομή?
Κοίτατε, είναι ένα βαθμισμό στο μαραθώνιο σίγουρα. Θα έπρεπε όμως σε αυτήν την αναβάθμιση να μπουν και οι άνθρωποι του μαραθωνιού μέσα. Όπως η Μαρία Πολίζου, ο Χρήστος Παπαχρήστος, ο Τάσος Ψαθάς, πάλι πρωταθλητές, η Μάγδα Υπουλημένου, πάλι αθλητές και αθλητές οι οποίοι θα μπορούσαν με την γνώση που έχουν να προσφέρουν στην οργάνωση. Καλοί άνθρωποι και τεχνοκράτες και οι σπόσοδες και όλοι, που πρέπει να υπάρχουν κι αυτοί για να αναπτυχθεί, για να βαθμιστεί ο μαραθώνιος, αλλά πρέπει να έχουν και τους μέσα στις επιτροπές τους καταξοχήν αρμόδιους του χώρου. Αυτό είναι ένα αιχμηρό σχόλιο για μένα, πιστεύω. Γιατί πιστεύω ότι έτσι μόνο θα υπάρχει και μια συνέχεια και στην ιστορία και γενικότερα οι γνώσεις δεν, γενικά από τον αθλητισμό δεν αποτείνται εύκολα, ούτε, αλλά οι γνώσεις και γύρω από το αντικείμενο του μαραθωνίου βιώνεται πάνω απ' όλα. Το είπε και η Μαρία Πολίζου νομίζω σε ένα σχόλιο στην αρχή. Φτάσαμε λοιπόν στις 2 ώρες και 55 λεπτά. Βλέπετε εδώ τον Αλέξη Κοστούρο που περιμένει να ακούσει το χειροκρότημα της εξέδρας, αθλητής του Ολυμπιακού. Βλέπετε πώς πανηγυρίζει, ευχαριστεί το Θεό βεβαίως πάνω απ' όλα. Βλέπουμε και άλλες γυναίκες. Και έρχονται και άλλες γυναίκες. Είναι του Γάση Λισού αυτή η αθλητρία. ...2.56 είδαμε στο χρόνο αυτή τη στιγμή. Το να κατέβεις 3 ώρες είναι πολύ σημαντικό για να γνωρίζεις και ο κόσμος. Ήταν η Μαρία ειδικά οι γυναίκες, και ειδικά οι γυναίκες είναι πάρα πολύ... ...που τερμάτισε πιο πριν. Με το 502 είναι ένας ξένος, ένας Βρετανός, ένας Γάλλος μάλλον, ο Λοράν Βαβρά. Πάμε για απονομή τα... Πάμε γυναίκες. Για την απονομή στις γυναίκες. Στις γυναίκες όπου τρίτη ήταν η Αλέμου Ζίνας από την Αιθιοπία. Δεύτερη η Χαντής Λετάι Νεγκάς από την Αιθιοπία και μεγάλη νικήτρια η Σικάκο Ογκούσι από την Ιαπωνία. Θα πούμε ότι όλοι οι αθλητές που τερματίζουν παίρνουν ένα αναμνηστικό μετάλλιο. Η τρίτη από ό,τι είδατε στο βάθρο εδώ, πήγε λοιπόν, σχεδόν υποβαστάζοντας, έτσι. Η τρίτη νικήτρια. Πήγε σχεδόν υποβαστάζοντας στο βάθρο. Φαίνεται πως ήταν πολύ κουρασμένη. Είδαμε τον κύριο Τζαβάρα από τα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής να την υποβοηθεί, να ανεβεί στο βάθρο. Και πάλι ο κύριος Κάρολος Παπούλιας είναι στην απονομή μαζί με τον πρόεδρο του ΣΕΓΑ, τον κύριο Βασίλη Σεβαστή. Στη δεύτερη θέση η Λετέι Νεγκάς Χαντής από την Αιθιοπία. Μια 22χρονη αθλήτρια. Η Αιθιοπία βέβαια έχει πάρα πολλές αθλήτριες στις μεγάλες αποστάσεις. Ξεπετάγονται κάθε τόσο νέα ονόματα. Η νικήτρια στον 24ο κλασικό μαραθώνιο της Αθήνας γυναικών. Σικάγο Γκούσι, Ιαπωνία. Και τώρα ανεβαίνει στο βάθρο η έκπληξη του αγώνα. Η Ιαπωνέζα Τσιγκάκο Ογκούσι και η ίδια, όπως είπε, δεν το περίμενε να νικήσει τις Αφρικανές που τις έβλεπε ότι είναι, ήξερε ότι είναι πάρα πολύ καλές, με πολύ καλές επιδόσεις. Όμως είχε πολλές δυνάμεις στο τέλος, έδωσε τον καλύτερο της σε αυτό και πήρε μια την πιο σημαντική μέχρι τώρα νίκη στην πορεία της. Έχουν παράδοση, Γιώργο, όμως οι γυναίκες μαραθώνιοι και οι άντρες βέβαια στην Ιαπωνία. Βέβαια, έχουν ξεπεταχθεί και βλέπουμε και σε μεγάλους μαραθώνιους. Είναι και σωματότυπος βοηθάει, δεν χτυπιούνται πολύ στις διαδρομές, στις δύσκολες κατηφόρες. Θεωρώ ότι δεν χτυπιούνται πάρα πολύ τρομερά. Και αυτά τα μικρά βηματάκια που κάνουν. Αυτά τα μικρά βηματάκια να βοηθάνε. Βοηθάνε.
Χειροκροτήστε και τις τρεις πρώτες νικήτριες των 24ο κλασικό μαραθώνιο της Αθήνας 2006. Η αναμνηστική φωτογραφία λοιπόν με τις τρεις πρώτες νικήτριες στον 24ο κλασικό μαραθώνιο της Αθήνας 2006, που να υπενθυμίσουμε χορηγό έχει την Alpha Bank, η οποία τα τελευταία χρόνια έχει βάλει στόχο της και προσπαθεί και αυτή με πολύ μεράκι ώστε τεχνολογικά αλλά και από άποψη προβολής ο μαραθώνιος να γίνεται κάθε χρόνο και καλύτερος. Και βέβαια είδαμε φέτος ότι η συμμετοχή ήταν πραγματικά τεράστια, εντυπωσιαστήκαμε και οι ίδιοι, δεν περιμέναμε τόσο πολύ κόσμο, ειδικά στους δύο μικρούς δρόμους μεγάλων αποστάσεων, το πεντάρι και το δεκάρι. Και βέβαια, να πούμε άλλη μια φορά, έτρεξαν 3.502 αθλητές στο μαραθώνιο. Άνδρες και γυναίκες. Οι γυναίκες βέβαια δεν έχουν πολύ μεγάλη συμμετοχή, γύρω στα 490 άτομα. Να πούμε ότι νικητής στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα και πρώτος Έλληνας ήταν ο Γιάννης Κανελόπουλος, αθλητής του Πανελληνίου. Στο πρώτο του μαραθώνιο. Δεύτερος ο Δημήτρης Θεοδωρακάκος του Ολυμπιακού. Και τρίτος ο Γεράσιμος Κόκοτος του Πανελληνίου. Στο μεταξύ η Τζούλια Κοφίτσα έχει στη μειχτή ζώνη τις τρεις πρώτες στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Μαραθωνίου Δρόμου των Γυναικών. Και είναι η ώρα βέβαια να τις ακούσουμε. Ελένη Δοντά, πρώτη θέση, Άννα Πινέση, δεύτερη και Μάγδα Γαζέα, τρίτη θέση. Συγχαρητήρια και στις τρεις σας. Σας βλέπω αρκετά καταπονημένες. Θέλω να μου πείτε πώς είδατε η κάθε μία από την πλευρά της αυτόν τον αγώνα, αυτή την κούρσα. Εντάξει, σήμερα έχει λίγο κρύο, αλήθεια είναι. Ειδικά όταν ξεκινήσαμε το πρωί. Αλλά εντάξει, υπομονή. Φτάσαμε μέχρι εδώ, δόξα στον Θεό, όλα πήγαν καλά. Εγώ ήμουν έτοιμη, εντάξει, για κάτι τέτοιο. Τώρα απλά ήρθε και η πρώτη θέση και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ήταν έκπληξη για σας η νίκη της Ελένης Δοντά, Άννα? Εγώ κοίτα να σου πω, περίμενα την Ελένη να έρθει στις πρώτες της, γιατί είναι σε πολύ καλή κατάσταση, όσο είναι και η Μάγδα εδώ πέρα, η Γαζέα. Και κοίτα να σου πω, περίμενα ότι εμείς οι τρεις δεν θα νικήσουμε όπως είμαστε. Είμαστε πολύ ικανοποιημένες, πιστεύω. Και από τη δικιά μου την πλευρά, παρόλο που έκανε κρύο, βγήκε ο ήλιος, μας έστανε λιγάκι. Εγώ είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένη και θέλω να ευχαριστήσω τον προπονητή μου, τον Δημήτρη Γεωργόπουλο, που έχουμε κάνει τόσο πολύ προπόνηση και χιλιόμετρα και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και συγχαρητήρια και στα κορίτσια. Μάγδα, έκανες διπλή προσπάθεια για να καταφέρεις να τερματίσεις και να πάρεις την τρίτη θέση, έτσι? Πραγματικά, γιατί είμαι αρκετά κουρασμένη. Είναι ο τρίτος αγώνας μέσα στη χρονιά μαραθωνίου. Ύστερα από τους πανευρωπαϊκούς, είχα και ένα πρόβλημα τραυματισμού που αντιμετώπισα μετά το Γκέτεμπορκ. Οπότε είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Πραγματικά η προσπάθεια ήταν ο καλύτερος αγώνας που έχω κάνει από άποψη προσπάθειας και ευχαρίστηση που μου έχει χαρίσει. Τόσους μήνες προετοιμασίας, τόσους μήνες σκληρής δουλειάς και μεγάλες αναμονής για να έρθει αυτή η μεγάλη μέρα του 24ου Διεθνούς Κλασικού Μαραθωνίου. Μεγάλη μέρα για σας. Πάρα πολύ μεγάλη μέρα. Ειλικρινά, η προσπάθεια είναι πάρα πολύ μεγάλη και χρειαζόμαστε και πολύ στήριξη. Εδώ πρέπει να ευχαριστήσω πάρα πολύ την οικογένειά μου. Δηλαδή, δεν μπορείτε να φανταστείτε αν δεν στηρίζουν, γιατί δεν μπορείς να κάνεις πολλά άλλα πράγματα με το να ασχοληθείς με αυτό, τον προπονητή μου. Τον αγαπάω πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Με έχει βοηθήσει πολύ, ειλικρινά. Και τους συναθλητές μου, τους άλλους που με βοηθάνε στην προπόνηση. Και δόξα τω Θεώ, όλα πήγαν καλά όμως. Αυτό έχει σημασία και σημαίνει ευχαρίστηση. Η αυτονόητη ερώτηση σε μία αγώνα, σε έναν αγώνα, σε μία αναμέτρηση είναι ότι η δεύτερη του χρόνου έχει στόχο να πάρει την πρώτη θέση. Αλλά νομίζω ότι στο μαραθώνιο είναι διαφορετικά τα πράγματα. Είναι πολύ διαφορετικά. Δεν ξέρεις τι θα σου βρει. Είναι πολύ ανοιχτά τα πράγματα, έτσι δεν είναι? Πρέπει να πέσουν όλα στη σειρά. Αλλά είναι κάτι ανοιχτό, δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Αλλά μεγάλη ψυχή και ηρεμία ψυχολογικά. Αυτά. Για τους περισσότερους ήταν έκπληξη το γεγονός ότι η Μάγδα Γαζέα κατέκτησε την τρίτη θέση και δεν πήγε πιο ψηλά. Η ίδια τι έχει να πει για την προσπάθειά της? Όπως σας είπα πριν, αντιμετώπισα πολλά προβλήματα. Ήμουνα τραυματισμένη, ήμουνα και άρρωστη. Επομένως, εγώ για τον εαυτό μου είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Ίσως και δεν περίμενα να μπω μέσα στα μετάλλια φέτος, ύστερα από τόσο αγώνα που έχω κάνει.
Ευχαριστώ πολύ και τις τρεις συγχαρητήρια και πάλι. Να περάσουμε τώρα μετά την Τζούλια Κοφίτσα στο στούντιο, στον Άγγελο Στυλιάδη.